Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα σας. Η Mamba LD. Το η Mamba LD πηγαίνει και ταξιδεύει παντού. Έχουμε οργώσει, το λέω συνέχεια αυτό, όλη η Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Εντάξει, έχουμε πάει παντού, αλλά έχουμε αφήσει όμως κάποιες περιοχές οι οποίες τις επισκεφτήκαμε. Μία περιοχή λοιπόν είναι και αυτή που είμαστε ακριβώς εδώ, στην κεντρική τους πλατεία, που είναι φυσικά η περιοχή της Δράμας. Όπως κοιτάμε το χάρτη, η από εκεί πλευρά, όπως το κοιτάμε, είναι ανατολικά. Ο βόρεια είναι αυτό. Βόρειο-ανατολικά, όπως το κοιτάμε. Ναι. Στο έτσι είναι βόρειο-δυτικά το χάρτη. Ναι, ναι, λοιπόν. Ναι, βόρειο-δυτικά. Όπως το κοιτάμε, είναι βόρειο-ανατολικά. Όπως είμαστε αλλιώς, είναι βόρειο-δυτικά. Τέλος πάντων, πάντως είναι στο βόρειο κάπου εκεί πέρα. Ή Προσοτσάνη. Λοιπόν, βρισκόμαστε στην Δράμα. Στην Προσοτσάνη θα κάνουμε μια βόλτα εδώ πέρα. Θα ξεκινήσουμε μάλλον από εδώ πέρα την βόλτα μας και θα πάμε και θα συνεχίσουμε σε κάποια άλλα χωριά. Ευελπιστούμε δηλαδή, εντάξει. Γιατί κατά κύριο λόγο, από ό,τι βλέπω, έχει κρύο σήμερα. Δεν βλέπω πολύ κόσμο. Αλλά όμως το η Mamba LD πρέπει να γνωρίσει κόσμο. Κόσμο ο οποίος είστε εσείς. Γιατί το η Mamba LD κατά 99,9% είστε εσείς και μιλάμε με εσάς. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στην Προσοτσάνη και ξεκινάμε. Καλημέρα! Γεια σας! Γεια σας, καλά είστε! Γεια σας, καλά είστε! Να κάνω μια ερώτηση. Προσοσάνη, καλά έχεις μια κυκλίου πάρα πολύ κιόλας. Για ποιο λόγο κάποιος θα στήσετε Προσοσάνη? Να μην έρθει καθόλου. Γιατί να μην έρθει? Προσοσάνη είναι αιμορραγή από πολλές πλευρές. Από ποιο θέμα το τρώσεις αυτό? Καταρχήν δεν έχουμε δουλειές. Καλά, αυτό που σε όλη την Ελλάδα είναι πιστεύω. Να έρθει να κάνει τι στην Προσοτσάνη. Καλύτερα να κάνει εκεί που είναι. Μια βόλτα δεν μοιραστεί, δηλαδή κάποιο. Για βόλτα. Λέω, δηλαδή, άμα εγώ πούμε από την Καβάλα ή να έρθω πέρα από Τούλα, τι θα δω κάτι ωραίο? Δεν υπάρχει κάτι ωραίο. Αν γυναίκε, ξέρω εγώ, φαγητό, κάτι. Φαγητό μπορώ να πω, έχει καλό φαγητό. Σε μια ψάρων ταβέρνα από εδώ επάνω. Καφιτέρι σε κόσμο. Στο Φαλακρό επάνω μπορείτε να πάτε. Έχουν πάει Φαλακρό πολύ ωραία. Να πάτε. Τι άλλο να πω. Λοιπόν, για άλλα μαζί μου. Μέχρι στιγμή μήπως την κυρία, μήπως τον κύριο, με έδειξες απέναντι. Ονοματάκι. Ζαχαρίας. Ζαχαρία μου, μπέρα το τηλέφωνο. Περιμένω. Α, σειρά λέει. Τι το ωραίο έχει προς το τσάνι. Τα πάντα. Ονοματάκι. Άγγελος. Άγγελε μου, καλά είσαι. Καλά. Διογέννης, χάρηκα. Πίζεις. Λοιπόν, τι το ωραίο έχει? Τι το ωραίο έχει? Έχει ψάρι του βουνού. Άψε σύριε. Ψάρι του βουνού. Γιατί έτσι πως το ψάρι του βουνού, αλλού πηγαίνει το μυαλό μου μένα. Αλλού πηγαίνει το μυαλό μου, αλλού, και αλλού το ξέρω. Τι το ωραίο. Καλά βότανα έχουμε. Ναι, ναι, συνέχιζα βότανα, τίποτα δεν είναι αυτά. Τα πάντα, από μελισσόχορτο μέχρι. Λοιπόν, γελάνε άλλοι. Λοιπόν, το τσάι του βουνού πάντως είναι το καλύτερο. Προσοτσάνης. Το πλάκα με κάνεις. Προσοτσάνη κοκκινό για ένα είναι, μας ένας δήμος. Ναι, πρόσεχε όμως, επειδή τώρα κάποιος που μας βλέπει αυτή τη στιγμή, μας βλέπουν αυτή τη στιγμή Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Ανατολική λοιπόν, Μακεδονία. Παντού, παντού. Ένα τσάνελ, καβάλα. Λοιπόν, κάποιος, για ποιο λόγο να έρθει στην Προσοτσάνη, τι καλό έχει? Έχει γυναίκες, έχει άντρες, τι καλό έχει? Τα πάντα, το σπήλαιο του Μαρά έχουμε. Τι έχουμε άλλο? Ταχυδρομείο έχουμε, τράπεζα έχουμε, έχουμε και τράπεζα. Πίστα με το πώς έχουμε. Έχει, κάνουν πέρα αγώνες. Ναι. Κάθε πότε. Α, ναι. Ναι. Δεν το ξέρω, αυτό παιδί δεν το ξέρα. Ναι, δεν το ξέρα. Άρα και στην Καβάλα έχουμε κάτι πίσω εκεί πέρα, αλλά επίσης παρατήσαμε. Να βγάλω και μόσπ, να βγάλω τη ζακέτα να στη δώσω. Τι είναι αυτό? Α, είναι ο σύλλογός σας. Πώς είναι? Και πολλές σύλλογοι. Μόσπ. Καπηδιά καλά κάντε. Να, δεν μου λες λίγο, προς το τσάνι. Πολύ κόσμος για λίγο κόσμος. Λίγος. Πώς περνάτε πέρα η νεολαία, πώς θα πηγαίνει? Πώς θα πηγαίνει, τα ίδια. Τι, να, σπίτι, μια μπύρα, ένα καφέ και πάλι σπίτι. Δουλειά. Παντρεμένος. Όχι. Ελεύθερος. Ελεύθερος. Ελεύθερη. Ελεύθερος. Παντρεμένος, παιδιά. Παντρεμένος, παιδιά. Είναι ωραία να είσαι στην Πολύ ωραία, όλα είναι δίπλα μας, κοντά μας, καινοδρομικό έχουμε. Το μαρά το σπήλαιο έχουμε. Θάλασσα κοντά, τι άλλο θέλουμε. Θάλασσα. Μόνο παράσταση. Θάλασσα και την Καβάλα εμείς που έχουμε. Ναι, κοντά είναι. Ναι, έχετε λέει θάλασσα. Μάλιστα. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε σε λίγο, πάμε και στα άλλα χωριά. Γιατί θα κάνουμε μια βόλτα πρώτα στην Προσοτσάνη εδώ πέρα μέσα και μετά θα πάμε προς τα επάνω. Προς Νευροκόπη. Θα πάμε. Μεγάλο δήμος είναι, αλλά όμως κατά κύριο λόγο, εγώ λέω στον κόσμο για ποιο λόγο να επισκεφτεί έναν δήμο ή μια περιοχή.
καλοκαιράκι, μια και το έχουμε, εντάξει, τώρα έχουμε κρύο κτλ. Λέμε τον κόσμο καλοκαιρινούς μήνες να έρθει στην Προσοτσάνη. Και το λέω αυτό γιατί καλοκαίρι. Από ποιο βάλε. River Party. Πού γίνεται αυτό, ποια περιοχή. Στο ποτάμι. Προσοτσάνης. Ημερομηνία. 15 με 18. 15 Αυγούστου. 15 Αυγούστου με 18. Ναι. 15 με 18 ελάτε Αυγούστου Προσοτσάνη. River Party, δεν το ξέρω. Έπρεπε να έρθω εγώ. Motocross. Μάλιστα. Θέλουν, μπορούν να έρθουν, με μηχανές. Για άλλα μαζί μου λίγο, παρακαλώ. Όχι, σε ένα έρχομαι, γελάς. Λοιπόν, πρόεδρε. Παρακαλώ. Το να είσαι πρόεδρος είναι πολύ καλό πράγμα. Το ξέρω. Γιατί δεν πει τίποτα. Εμείς πλήρωσαμε. Ονοματάκι. Γιάννης. Γιάννης. Βασίλης. Λοιπόν. Δεξί χέρι. Δεξί και μου βοηθάει ό,τι χρειαστώ. Εντάξει, άλλο τώρα. Για να δεξί χέρι, αυτά τα προεδρελίκια και τα δεξιά χέρια, μην τα λέμε αυτή τη στιγμή. Δεν κάνει γιατί κάτι ξέρεις τι γίνεται. Νεολαία. Προσοτσάνη. Σούπερ, σούπερ. Πολύ καλά. Πολύ καλή νυχτερινή διασκέδαση, κάθε βράδυ χαμός. Μπορώ να κάνω μια αντρική ερώτηση. Ναι. Έχει. Μ' αρέσει. Λέγες. Μ' αρέσει. Λέσεις το μυαλό σου. Να εκεί άμα τις αντρικές ερωτήσεις. Γιατί εσύ δηλαδή κάτσε μπορώ να κάνω αντρική ερώτηση σε σένα. Ψυχαγωγία έχουμε. Έχει ωραίες γυναίκες η Προσοτσάνη. Πολύ ωραίες, πολύ ωραίες. Βράδυ εδώ στα μπαράκια να κάνετε και... Καλό αυτό. Αλλά έχει και εισαγόμενες. Εισαγόμενες έχει πολλές. Τι προτιμάς εσύ. Ντόπιες. Μπράβο. Ορίστε. Στηρίζει η ελληνική παραγωγή. Λοιπόν, θα έρθουμε προς το Σάνι. Κάποια στιγμή βραδάκι, Σαββάτο, Σαββάτο. Σαββάτο βράδυ, ναι, Σαββάτο βράδυ. Να τελειώσει μια το γύρο που έχουμε κάνει εδώ πέρα στο προς το Σάνι. Και μετά, δεν μόλις λίγο, μετά από εδώ πέρα για πάμε σε χωριό, δηλαδή να πάμε προς Νευροκόπη, προς να πούμε, πού. Στο Βόλακα, στο Βόλακα. Στο Βόλακα είχα πάει μαζί με τον Κολυβά στην Πηξίδα. Λοιπόν. Ναι, δεν μου αρέσει καθόλου. Φεύγω Αθήνα και τέτοια. Αθηνοτικά. Πάω και έρχομαι, ναι. Τι με τι ασχολείσαι. Τίποτα δεν κάνω. Κάτσε, μου φεύγεις και τι είναι, σε κυνηγάω πίσω. Κυνηγάω τις γυναίκες, κυνηγάω και τους άντρες. Από εδώ πέρα δεν είναι. Χωριά, κολοχώρια, τι να είναι. Τι είναι, συμβολέα τα χωριά. Σιγά, ναι. Πω. Κολοχώρια είναι όλα, ναι. Πάρτε να σου πει και του χρόνου δηλαδή αυτό είσαι. Αλλά πού είσαι, από καταγωγή, πού είσαι καταγωγή. Από εδώ είμαι. Από εδώ πέρα. Παντρεμένος. Ελεύθερος. Ελεύθερος. Μα ανδρική γυναίκα. Δεν ταιριάζει με τη γυναίκα που είχε. Α, είχε βρει. Μαρτυρίε. Λοιπόν, τα χωριά κολοχώρια όλα. Τι κολοχώρια, μια χαρά ησυχία. Αν έχει δουλειά, μια χαρά είναι. Μια, τι μια χαρά έχουν. Για προβληματικού. Ναύτη ήμουνα και τέτοια. Εγώ ναυτικό ήμουνα. Ναι, το ξέρω. Αρμενιστή. Ναι, ναι. Λοιπόν, για προβληματικούς ανθρώπους είναι, Γιάννη. Δηλαδή, όλοι αυτοί είναι προβληματικοί. Πάνω κάτω, να τι είναι. Έτσι δεν ζαχαρούν. Αν μου έτασε σωστός εδώ, να, πρόβατα έχει το παιδί, τι να κάνει. Τελικά η Προσοτσάνη είναι μία, όχι χωριό, μην το πω χωριό τώρα, Κομόπολη, η οποία, από ό,τι καταλαβαίνω κατά κύριο λόγο, από Μάρτιο και μετά, δηλαδή Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο και Αύγουστο, τους καλούζες τους μήνες, υπάρχει πάρα πολύ κίνηση. Έλα, εγώ σοβαρά το μιλάω τώρα. Σοβαρά, αλλά δεν αμαρτήσεις καλό. Για το χειμώνα δεν ξέρω, μου είπες εσύ, να έρθω βραδάκι, μου είπες εσύ, για να δω ωραίο κόσμο. Καταλαβαίνεις το. Λοιπόν, πού πηγαίνεις, κοιτάξτε, θα έρθω στο βρώμο σου, εντάξει, από πού είναι ο πρόεδρος. Γιατί εγώ άμα έρθω, εδώ πέρα έχω μόνο σε αυτό, δεν έρθω, δεν ξέρω καν εδώ πέρα εγώ. Ο πρόεδρος έχει ονομασία. Πώς το λένε. Ο Χάρος. Χάρος, πάπου σας λέει, να τους, ο πρόεδρος. Ωραία. Λοιπόν, θα τον επισκεφτούμε τον Χάρο, τον πρόεδρο. Λοιπόν, λοιπόν σε λίγο καφές, πάω να κάνω μια βόλτα στην πλατεία σας. Θα περάσουμε από εδώ απέναντι, θα πάτε. Έλα. Γεια σας. Καλά είστε. Καλά. Από Προσοτσάνη. Ναι. Τι μεγάλο. Στο μεγάλο σταμάτησες. Προσοτσάνη. Ναι. Για ποιο λόγο αναφέρθηκα στην Προσοτσάνη. Ορίστε. Για ποιο λόγο να έρθει κάποιος στην Προσοτσάνη. Για να φύγω. Για ποιο λόγο να έρθει κάποιος στην Προσοτσάνη. Έρχονται βόλτα να δίνουν πολλά. Ονοματάκι. Ορίστε. Ονοματάκι. Κώστας Στοϊβένος. Κύριε Κώστα μου. Ναι. Η Προσοτσάνη είναι μια ωραία κομμόπολη για να ζήσει, ναι, κάποιος. Να έρθει να ζήσει. Βεβαίως. Η Προσοτσάνη είναι μια ηρωική πόλη, κομμόπολη. Ναι. Το 39 ήταν
9.500 κατοίκους. Τώρα πόσο είναι? Και σήμερα έπεσε 2.399 παρά ένα 2.400. Βλέπω στο νούμερο και λαστά τους, έχετε μετρημένο σε ένα. Επιμένω να ξέρεις πω γιατί. Εμένα που με βλέπεις, εγώ είμαι Δευτέρα Δημοτικού Σχολείου. Ναι. Έχω πάει και βγήκα 12 χρόνια συνέχεια μετά τη Χούντα Δημοτικός Σύμβουλος και Αντιδήμαρχος. Μάλιστα, συγχαρητήρια σας, μπράβο σας. Ναι. Τα κατέχω όλα. Για ποιο λόγο όμως μια πόλη σαν την Προσοτσάνη από 9.000 πήγε 2, τι φταίει? Γιατί να σου πω, πολλοί φύγανε, να μην ονομάζουμε που φύγανε, στο εξωτερικό πάρα πολύ και μετά από το εξωτερικό, από τη Γερμανία, ερχότανε και πήγαιναν στη Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη, Αθήνα, γι' αυτό. Για σας. Έχουμε και στο εξωτερικό πάρα πολύ, δηλαδή όταν λέμε σίδερο παραπέτασμα στη Βουλγαρία. Μπορώ εγώ, Διογέννης, να έρθω, ναι, να ζήσω στην Προσοτσάνη? Πώς δεν μπορείς? Εγώ που είμαι ελεύθερος, μπορώ να βρω και μια νύφη στην Προσοτσάνη? Μπορείς να έρθεις, αλλά τι, όχι καφιτερείς. Μπορούν πολλοί νέοι να έρθουν να κάνουν μια δουλειά, γεωργική δουλειά. Σημαντικό αυτό, ναι, πολλά. Σημαντικό αυτό, γιατί η γεωργική, ναι, δουλειά έχει φύγει. Η γεωργική δουλειά, να τα σπείρεις όλα και μπορείς να ζήσεις. Μάλιστα. Διότι εγώ είμαι 87 ετών. Πώς είσαι? 87 ετών. Συγγνώμη, αλλά δεν σε φαίνεται καθόλου. Δεν φαίνω. Θα σε έκανα για 65. Ναι, 88. Μπορούν να πάρουν, να σπείρουν τα πάντα, όλα να τα βγάζουν, ως και το μαϊδανό που λέμε, και να έχουν μια-δυο αγελαδίσεις, να παίρνουν και το γάλα και το βούτυρο και το κασέρι, όλα. Αλλά, λοιπόν, ο κύριος Κώστας προτείνει να κάνετε μια φυσική, όμορφη ζωή στο χωριό. Ναι. Ζωή στο χωριό, μάλιστα. Εμένα τώρα, αν με πούν, να ξαναγεννηθώ τώρα, ναι, να είμαι 18 ετών και να με πούν τι θέλεις, τη ρουνή ζωή, για όταν ήσουν 18 ετών. 18 ετών όταν ήμουν. Αν ήσουν 18 ετών, αλλά μου σήμερα, πού θα ήθελες να είσαι? Ναι, αλλά να μην ήταν κάποιο τότε, έπαιρνα τα αγελάδια και πήγαινα στο γαλάζιο. Και το σήμερα, ναι, και τώρα, και τώρα μας. Όταν θα βγει εσύ κάτι στην καφιτέρια, και εγώ θα θέλω καφιτέρια. Τότε δεν είχε καφιτέρειες. Ένα καφέ, να πει ένα καφέ τώρα. Τότε δεν είχε. Καφέ μας έπαιρνε στο σπίτι, καφέ μας έπαιρνε στο σπίτι. Σπίτι έπαιρνε με καφέ. Στο ίδιο πράγμα ακριβώς είναι. Oh, προχωράνε τα χρόνια. Λάθος έχεις. Όταν πήρες εγώ με το κάρο από εδώ και θα έβλεπα αγκαλιασμένα τα ζευγαράκια δικά με ηλικία να αγκαλιάζουν, να πήρουν το σκάκι τους, και εγώ θα ήθελα. Τότε δεν είχε αυτά να βλέπω τον άλλον στην καφιτέρια. Όλοι στο... Έτσι κάνεις εσύ, έτσι έκανε τη γυναίκα σου. Γαλιά στο τέτοιο. Κυριακή ήρχονταν, παίρναμε παρέες, πηγαίναμε στο ποτάμι όλοι. Δεν είχε άλλα πράγματα και ζούσαμε καλά. Λοιπόν, πάμε στο ποτάμι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Αντιδημαρχέ μου, έλα μαζί μου, πάμε. Και εκεί πήγε πρέπει στο είδατε. Τι φοβάσαι? Το ΣΔΟΕ είμαι. Όχι. Η αστυνομία μας το άλλο δαπώνει είμαστε. Καλά. Καλά είστε? Καλά είμαστε. Παραμένετε προς το Τσάνι? Όχι. Αγκίτη. Αγκιά, ωραίο χωριό. Είναι ωραία εδώ πέρα στη Δράμα. Σουπέρ. Πολύ καλά είναι. Πολύ καλά. Τι σας αρέσει πιο πολύ? Γιατί τι? Ελλάδα, στην Ελλάδα. Στην Δράμα εδώ πέρα, τι σας αρέσει? Δράμα. Άμα έχεις λεφτά όλα είναι καλά. Ναι. Αν έχεις λεφτά έχεις και πολλά άλλα πράγματα. Ω, βέβαια, να πάρεις ό,τι... Από πού είσαι, από τη Βουλγαρία είσαι? Ναι, από τη Βουλγαρία. Λοιπόν, τα είχα 4 χρόνια, σοβαρά μιλάω με μια Βουλγάρα. Μια χαρά, όχι μια χαρά, δεν είχα κανένα πρόβλημα. Τα χωρίσαμε για άλλο λόγο, αλλά όμως ήμασταν καλά. Ήταν από το Σαντάνσκι. Α, ναι, εμείς είμαστε από τον Γκότσε Ντέλτσεφ εδώ. Νευροκόπη, πολύ κοντά είναι. Πάει ο κόσμος και αγοράζει, νομίζω, πράγματα από τη Βουλγαρία. Ναι. Είναι εκεί πιο φθηνά είναι? Εκεί είναι πιο φθηνά λίγο και στάνταρτ είναι πιο χαμηλά, με αυτό είναι πιο φθηνά. Πού να πάω στη Βουλγαρία να ψωνίσω? Παντού. Και τώρα θα πω μια ερώτηση ως άντρας, ως Διογέννης, εντάξει, ως Διογέννης. Πάντα είναι τα ίδια πράγματα. Ναι. Λίγο πιο φθηνά είναι, αλλά πρέπει πάλι να έχεις λεφτά. Άμα δεν έχεις λεφτά δεν μπορείς να πάρεις, βέβαια. Θα κάνω μια ερώτηση. Ναι. Για ποιο λόγο εδώ πέρα έχουν έρθει πολλές, μάλλον πολλοί Έλληνες παντρεύονται πολλές ξένες? Για ποιο λόγο γίνεται αυτό, ξέρετε? Και εγώ δεν ξέρω. Και εγώ είμαι παντρεμένη εδώ, αλλά κοίτα αυτό είναι... Τυχαίνει. Τι... Ναι. Τυχαίνει. Αγάπη. Αγάπη. Έλληνες είναι λίγο πιο καλύτερες, έτσι. Εγώ λέω έτσι. Αγαπάτε, ναι, όλο τον κόσμο. Έχουν πιο καλή ψυχή. Πιο άλλοι άνθρωποι. Λέτε εσείς όλα το ξανασκεφτώ να τα ξαναφτιάξουμε καμία από τέτοιο. Μ' άρεσε, δεν έχει πρόβλημα. Στη Βουλγαρία πάντα κάνουμε. Ναι. Θέλω να πάω και στο Μπάνσκο στη Βουλγαρία. Είναι πολύ ωραία. Μπάνσκο είναι καλά τώρα. Έχει χιόνια, λευτερίκη, τέτοια τουρίστα. Το ονοματάκι σας? Ε? Το ονοματάκι? Αναστασία. Αναστασία μου, χάρηκα πάρα πολύ, Διογέννης. Να είσαι καλά, γερή. Λοιπόν,
Λοιπόν, τώρα έχουμε το και λέμε. Τι. Αυτό να το δείξεις στο τηλεόραση. Ναι, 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 ναι. Καλημέρα σας. Κάνε να πούμε για απαγορεύεται με την κάμερα. Όχι, δουλειά εντάξει, δεν θα είσαι δουλειά σου. Ντρέπεσαι. Εδώ πέρα παιδιά είναι ντροπαλά τα παιδιά από ό,τι είναι όπως τσάνει. Ντροπαλός είναι. Γιατί ας βρούμε νύφηρες, δεν θέλεις. Εγώ ας βρω τον κόμμα, δεν με έχει βρει. Έχα το δύο γέννη τώρα. Λοιπόν, δείξτε τον μία. Ντρέπεται. Αυτός ντρέπεται παιδιά, να ξέρετε, ντρέπεται αυτός. Ντρέπεται λέει. Έχα την τύχη σου, εγώ φταίω. Εγώ θα κάνω προσπάθεια. Λοιπόν, προς το τσάνι. Για πάμε προς τα κάτω. Πρώτα απ' όλα είναι αδύνατον αφού βρεθήκαμε στην Προστουσάνη. Πρώτα η καβάλα τι γίνεται στην Προστουσάνη. Είμαστε μια επιτυχία. Ναι. Τι θέλεις? Είμαστε καβαλιώτες. Επιχείρηση τι? Επιχείρηση, Σούλης. Ο Σούλης. Ο Σούλης. Θα χαιρετίζω μετά μου στο Σούλη. Ήταν παλιός μου πελάτης και εγώ το φτιάχνω υπολογιστές. Τι κάτι καλάστε. Καλά, καβάλα. Εσείς, καβάλα. Μέσα ψυγείο. Τι θα κάνουμε. Θα σε κλείσουμε μέσα. Άμα θες. Ο Σούλης καλά είναι. Σούλης είναι δύναμη. Άρε Σούλη, έχω και πολύ κιόλας εδώ. Λοιπόν, κινείται η αγορά. Το ελάχιστο. Τώρα με την νέα κυβέρνηση πώς το λέτε. Πιστεύω να πάνε καλύτερα λίγο τα πράγματα. Η Προστουσάνη τι ωραίο έχει. Έχει λίγο καλό κόσμο. Γυναίκες. Έχει. Ήταν έτσι ένα χαμόγελο σπαστό που σημαίνει πως μάλλον πρέπει να έχει πράγματα. Αλλά ακόμα δεν έχω δει παιδιά. Ακόμα δεν έχω δει. Λοιπόν. Χάρηκα. Έγινε. Πάμε. Να κάνω ρε παιδιά μια ερώτηση. Συγγνώμη κιόλας. Συγγνώμη μια ερώτηση. Εδώ πέρα το στέκι σας είναι δηλαδή. Όλοι εδώ πέρα μαζεύεστε. Είναι αυτό που λέμε, είναι αυτό που λέμε πως κάπου εδώ πέρα έχουν φωλιά. Να η φωλιά. Αυτή είναι η φωλιά. Η μισή έρχονται πάλι. Λοιπόν. Συγγνώμη που το πω, συγγνώμη που το πω, αλλά άντρας, μια γυναίκα. Πού είναι οι γυναίκες που είπες? Εδώ πέρα βλέπω 10 άντρες και μια γυναίκα. Οι γυναίκες δουλεύουν για πάρτι μας. Είναι η ώρα που ξεκουραζόμαστε. Γεια σας. Ξανθιά. Με Audi. Λες να είναι ελεύθερη. Καλημέρα σας. Καλά είστε? Τι... Μέσα, τι... Μέσα. Πούντος. Μέσα. Στο... Μη μας τραβάζετε. Έχω πάει στις περιοχές που δεν... Στο παζάρι που είσαι, ρε. Στο παζάρι, στο συγκεκριμένο. Α, ναι, πράγμα, ρε, εσύ, στο ψωλό, ρε, με 20 ευρώ που δεν θα πάρεις και... και παντελόνι. Πήραμε 20 ευρώ, παντελόνι, μπουφάν και παπούτσια. Κάτσε, ρε. Να, μα το... Πάρεις μπουφάν, ήθελες να πάρεις παντελόνι. 8 ευρώ πήρα το, 8 ευρώ πήρα το μπουφάν, 8 ευρώ τα παπούτσια, πήρα κάλτσες, όχι παντελόνι δεν πήρα, και πήραμε και δύο σαλέπια. Ναι, με 20 ευρώ. Παιδιά, είναι πολύ φθηνό τους παντές, κάνε το ξέρετε. Ο άλλος, Διογέννη, όλος είχε πει, ο αυτός με τον μπουφάν, άσε το φιλαράκι, δεν μπορώ να σας εγώ 11 ευρώ αυτά και αυτά. Πάντως, πραγματικά, με κάνω μια ερώτηση από Προστουσάνης από εδώ πέρα. Ναι, ναι. Τι το ωραίο έχει Προστουσάνη για να έρθει κάποιος, όχι τώρα, οποιαδήποτε περιοχή. Καλοκαίρι, χειμώνας. Έχει ωραίο κόσμο, ωραία. Δήμαρχε! Αντιδήμαρχος, έλα. Αντιδήμαρχος! Έλα. Λες όχι στην κάμερα, αντιδήμαρχε. Το γράφω, ε! Πάνε μέσα. Θα το δείξω, αντιδήμαρχε, έλα. Έχει ωραίο κόσμο, ωραία. Το ωραίο κόσμο, πώς το λες τώρα εσύ. Αλλά εγώ παρατηρώ ένα πράγμα, ρε παιδιά. Πολλούς άντρες βλέπω εδώ πέρα. Ναι. Πολλούς άντρες βλέπω, αγαπητέ μου. Τις γυναίκες της γιόνιας. Πολλούς άντρες βλέπω και εκεί πέρα πολλούς άντρες εδώ πέρα, πολλούς άντρες. Και όλοι μου λένε πως έχει ωραίες γυναίκες. Πού είναι αυτές οι γυναίκες, μπορώ να μάθω και ώρα. Παρατήρησα, ιδίωση, δεν μπορούμε να βγάλουμε μυροκάμασο. Ρωματάκι. Αζάς. Ρωματάκι. Ένα ρωματάκι. Πώς το λένε, Κώστας Γιάννης. Κολέγας, κολέγας. Οι γυναίκες δηλαδή δουλεύουν για τους άντρες. Αυτό δεν τα ξέρω. Πάντως είναι μια πόλη, είναι μια κομμόπολη πόλη η οποία έχει μια κίνηση στους άντρες προς το παρόν. Λοιπόν. Τι καλό έχει αυτή τη στιγμή η Προστουσάνη για να έρθει ένας νέος εδώ πέρα. Τι να σου πω τώρα, έτσι πως έχουν γίνει τα πράγματα, Διογέννη. Πού είναι όμορφη, έλα όμορφη! Τραπάνε τις γυναίκες από εδώ πέρα, πω πω. Τελικά εδώ πέρα οι γυναίκες είναι ντροπαλές, οι άντρες δεν είναι. Ο αντιδήμαρχος έχει πρόβλημα, δεν ξέρω αν αντιδήμαρχος ή όχι, πάντως έχει πρόβλημα στη φωνή.
Λοιπόν, Ποσοτσάνη, το Ιμάν Μπαλντί βρέθηκε εδώ πέρα. Γνωρίζουμε κόσμο του Ποσοτσάνη, μας αρέσει η Ποσοτσάνη. Γενικώς πηγαίνουμε παντού με το Ιμάν Μπαλντί. Γι' αυτό λοιπόν κάνουμε ένα κλείσιμο και σε λίγο συνεχίζουμε. Πώς σε λένε? Τι? Τι καλό μου. Ξέρετε πάρα πολύ καλά την κλασική έκφραση «Ο χάλος βγήκε παγανιά». Αλλά μου να σε λέει και χάλο και να δουλειάσει και μηχανάκι, ρε φιλαράκι, εντάξει, τότε στο κύριο. Καλά, είδες. Μόνο εμείς μπορούμε να το κάνουμε. Λόγο, ο χάλος είναι τώρα όνομα για είναι. Το κάτσε να μπω μπροστά. Όχι, κάτσε. Παρατσούκλι, παρατσούκλι. Που ούτε εγώ ξέρω, ούτε εγώ ξέρω. Μήπως έχει γλιτώσει καμιά φορά από το χάρο. Μπορεί, άπειρες φορές. Έχει πέσει. Άπειρες φορές. Κάποτε παιδιά χάνανε με βίτα μπλε. Πινταράκι. Όταν μου νιώσει. Τώρα γέρασε, αλλά δεν πειράζει. Πού να το βρει τώρα αυτό. Τώρα μηχανάκι. Ωραία, ωραία. 120 χιλιόμετρα πήγαινε, το σκαζα. Εγώ ήμουν στο δράμα πολλές φορές. Να είχε σύλλα πατητό, έστροφε. Ήταν καλό μηχανάκι, Honda. Ωραίο, ωραίο, ωραίο. Έλα, πες. Χάρος. Οι φίλοι σου σε βγάλαν έτσι. Ναι. Ανησυχεί αυτό. Όχι, όχι, μη στεναχωριέσαι. Μια χάρη από σένα μου. Για πες. Να φοράς κράνος. Πάντα, πάντα. Το κράνος σε ζωές, πάντα, πάντα. Έλα από εδώ πέρα, Βασίλη μου, αυτό από εδώ πέρα και κλατς. Τώρα σου κάνεις σκιά, άντε. Έλα, πες μου. Τι λέμε στον κόσμο για τις μηχανές? Τίποτα. Από το χάρο. Από το χάρο, τι λέμε στο κόσμο. Κράνος, πάντα κράνος. Προσοχή, πάντα κράνος. Όλα τα άλλα γίνονται. Και να μην τρέχουμε. Βέβαια, εντάξει. Να καβαλάμε τη μηχανή και να μην μας καβαλάει. Η μηχανή είναι γένος θηλυκού. Λοιπόν, η μηχανή είναι γένος θηλυκού. Συνήθως, και συγγνώμη στις γυναίκες. Γεια στις γυναίκες. Οι γυναίκες έχουν βέβαια. Επιτέλους, ήρθαν και οι γυναίκες. Το γένος θηλυκού συνήθως υπάρχει ένα πρόβλημα στο να καβαλάμε. Αλλά το θέμα της μηχανής, πάντα την καβαλάμε. Σωστό, σωστό. Όχι, ναι, σοβαρά μιλάς. Για ποιο λόγο. Γιατί μόνο την καβαλάς δεν πουλάει. Όπου θέλεις. Καβαλάς. Και όχι. Και λέει και όχι. Νομίζεις. Και λέω πως λεφτά η μηχανή. Και βενζίνα. Και η γυναίκα θέλει τα λεφτά. Και τα λεφτά της. Όλα τα γούστα. Λοιπόν, χάρηκα παιδιά. Λοιπόν, η μαμ Μπαλντί. Κι άλλη γυναίκα οδηγάει στο κινητό εδώ πέρα. Τι γίνεται εδώ πέρα. Κι άλλη γυναίκα. Δεν μου έκανε μια ερώτηση. Λοιπόν, είμαι ελεύθερος. Θα μου πείτε μια νύφη. Πού είναι? Λοιπόν, έτοιμοι. Βρήκαμε νύφη, παιδιά. Το προξενιό είναι. Γίνε και τελείωσε το χατάλι με τώρα. Δεν έχω. Δεν πειράζει. Ούτε εγώ έχω. Λοιπόν, από εδώ πέρα προς Τσάνη. Ναι. Να κάνω μια ερώτηση. Παρατηρώ από το πρωί πολλούς, πολλούς, πολλούς άντρες. Πού είστε οι γυναίκες? Μαγειρεύουμε. Ε, φιλαράκια, αλλά μαγειρεύουνε. Μαγειρεύουνε. Γιατί εμείς είμαστε εδώ. Όλες δηλαδή. Ναι, όμως, στο σπίτι μέσα κλεισμένες είναι. Όχι καλέ. Απλά βγαίνουν χώρια. Αλλού φαίνεται. Αυτό. Πρώτα απ' όλα, δηλαδή δεν βγαίνετε μαζί άντρες και γυναίκες? Όχι πάντα. Όχι πάντα. Τι το ωραίο έχει προς Τσάνη, εκτός τις γυναίκες. Ωραία θέα. Ναι. Ωραίο κάμπο. Ναι. Ωραία. Να έρθω να διασκεδάσω. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι από Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, από Καβάλα, ξέρετε δράμα, οπουδήποτε και να είστε, αν τυχόν δεν πίνετε στον δρόμο. Λοιπόν, ελάτε βόλτα στην Προσοτσάνη, έχει ωραία μαγαζάκια για το βραδάκι. Παίζει ρόλο. Πρέπει να έρθουμε παρέα εδώ πέρα δηλαδή. Γιατί όχι, να γίνουμε μια μεγάλη παρέα. Αλλιώς θα βρούμε μια παρέα εδώ πέρα εμείς στην Προσοτσάνη. Λοιπόν, θα έρθω να πω και το χάρο εδώ πέρα, ενώ το χάρο τον πρόεδρο. Χάρο μην το φέρνεις, ας πούμε. Αφού ο χάρος εδώ πέρα, ρε χάρε. Αφού ο χάρος εδώ πέρα, ο χάρος. Λοιπόν, ονοματάκι. Μαρία. Μαρία και όνομα. Φένια. Φένια. Λοιπόν, πάντως μου αρέσει ένα πράγμα σημαντικό, ξέρετε. Κάνω κάτι που θέλω να κάνω και εγώ εδώ και πάρα πολύ καιρό, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να το κάνω. Κάθε το πρωί, απέναντι από τον ήλιο, εγώ θέλω να το κάνω αυτό στην Καβάλα στην παραλία μας. Και πίνω το καφεδάκι, είναι το πολύ ωραίο συνέστημα να χτυπάει ζέστη, χειμώνα, αραχτή ή αραχτός και μην έχει καμία έννοια. Αλλά πιστεύω ότι έχετε εσείς όπως όλοι. Όχι. Όχι. Πρέπει να βρω μία από την Προσοτσάνη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε. Πάμε, Μπίλη. Πού είναι η Μέρκελ? Μέρκελ, πού είναι? Γερμανίδα είναι? Γερμανίδα, μα θέλω Γερμανίδα. Πείτε, θα πάρουμε τώρα μία απάντηση από μία Γερμανίδα. Είστε από Γερμανία?
Αλλά μένετε εδώ πέρα. Ναι, είμαι νύφη εδώ. Άρα, Ελλάδα, τι κάνει. Έχω 12 χρόνια τώρα. 12 χρόνια. Να κάνουμε ερωτήσει τώρα, αφού είστε Γερμανία. Τώρα θα το κάνω. Τώρα από Γερμανία πολιτική. Θέλετε να ρωτήσετε, γιατί να μπορούμε να. Δεν έχουμε πολύ. Καλώ συμπεριφέρονται έτσι σε εμά οι Γερμανοί. Του Έλληνε, του έχετε ζήσει. Όχι. Τι πιστεύετε εσεί ω Γερμανίδα που ζείτε όμω στην Ελλάδα. Ναι. Τι πιστεύετε. Τι πιστεύω είναι όλα τα μεγάλα τα κάνουν. Τα μικρά όλοι αγαπάνε την Ελλάδα. Έχω πάρα πολλοί γνωστού που πάνε στην Ελλάδα. Και εγώ πιστεύω όλα από τη μεγάλη πολιτική είναι. Δεν έχει σχέση με άλλο που κάθε ένα τα σκέφτεται εκεί. Να κάνω μια ερώτηση άλλη τώρα. Ναι. Πώς και αχμαλωτηθήκατε εδώ πέρα στην Ελλάδα. Δηλαδή, ο γαμπρό. Το γαμπρό που τον πέτυχε στην Ελλάδα και στη Γερμανία και δεν στην Ελλάδα. Γερμανία. Στη Γερμανία, τι ταλικέρι ήταν. Είστε εκεί πέρα. Όχι. Τι ταλικέρι ήταν. Όχι, όχι, έφυγα από Ελλάδα τότε για δουλειά και τον όρεσα εκεί. Α, και έρθετε μετά στην Ελλάδα μαζί, ε. Ναι, γιατί είναι πολύ πολύ Έλληνες, πάρα πολύ Έλληνες και με την πολιτική πάρα πολύ ασχολουμένοι. Ναι. Και θέλει να μεγαλώσουν τα παιδιά στην Ελλάδα. Πρέπει να συμφωνήσουμε ένα πράγμα, πως το κλίμα της Ελλάδας και η ζωή στην Ελλάδα είναι πολύ πιο ωραία από τη Γερμανία. Είναι πιο ωραία. Αν είχα και τη δουλειά μου, ναι. Που δουλειά, την είχα. Τι δουλειά. Ήμουν στο γραφείο στο Χάριμπο, στα Μαμουνάκια, εκεί στην Γερμανία, στο Βόνι. Με τι ασχολείται δηλαδή, με τι. Είναι αεροστάσιο που είσαι στο γραφείο σου και δουλεύει εκεί. Απλώ στη Γερμανία υπάρχουν δουλειέ. Α πούμε στην Ελλάδα μπορεί να υπάρχουν δουλειέ. Ακριβώς αυτό. Υπάρχουν πολιτικοί εσεί εκεί πέρα του ΣΥΡΙΖΑ. Θέλουμε δουλειέ στην Ελλάδα. Τέλο. Για ποιο λόγο βγήκατε δηλαδή, δεν κατάλαβα αυτό. Και στα χωριά. Λοιπόν. Πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε στην καλή. Πώ είπε στην Βρύση, ρε. Καλή Βρύση. Θα πάμε καλή Βρύση. Έχει καλή θέα. Μπορεί να έχει καλές γυναίκες, δεν ξέρω, δεν πιστεύω. Λοιπόν, θα πάμε καλή Βρύση και μετά λέμε να πάμε. Θέλω να ανεβώ προς Νευροκόπη. Δεν ξέρω γιατί. Με έχει κολλήσει το Νευροκόπη. Αν προλάβουμε, θα πάμε αλλιώς. Σε άλλο η Μαμπαλντή, θα πάμε μέχρι και το Νευροκόπη. Εντάξει, λοιπόν, κλείνουμε τώρα, συνεχίζουμε. Γεια σας. Για να μου βλέπω κρυώνεις, και εγώ κρυώνω. Από πού είσαι? Καλυβρίς. Από? Καλυβρίς. Από Καλυβρίς. Εκεί που θέλω να πάω σήμερα, Καλυβρίς, είδατε. Βρισκόμαστε στην Προστιτσάνη και πάμε και στην Καλυβρίς. Σχολείο πηγαίνεις εδώ πέρα. Ναι. Δεν μου λες λίγο τι καλό έχει η Προστιτσάνη ή η Καλυβρίς. Δεν ξέρω. Πού σ' αρέσει πιο πολύ? Καλυβρίς. Καλυβρίς. Πάντως, παιδιά, έχει κρύο σήμερα πραγματικά και δεν το βλέπετε έτσι. Πάγωσες, ρε μεγάλε. Πω. Έχει παγώσει, παιδιά, κοιτάξτε τον. Ρε φιλαράκι. Πω, κάτσε λίγο. Oh! Κοίταξε, στο πλακάκι που κάθεσαι είναι πιο κρύο. Αν πας στον ήλιο θα είναι πιο ζεστό. Δεν πειράζει. Είσαι καλομαθητής. Μην γελάς, εγώ δεν είμαι καλομαθητής. Το μικρό Νικόλαϊ. Όχι, εγώ δεν είμαι καλομαθητής πραγματικά. Αλλά όμως πρόσεξε λίγο, όταν μεγαλώσεις, να κάνεις αυτό το οποίο σου αρέσει να κάνεις σαν επάγγελμα. Θα βγεις κερδισμένος, φιλαράκι. Λοιπόν, έχουμε και λέμε τώρα. Σε λίγο. Καλημέρα σας. Τι κάνετε? Τι έχουμε? Λοιπόν, ονοματάκι. Ορίστε. Όνομα? Λεοκράτης. Διογέννης, χάρηκα. Ναι. Προστιτσάνη. Διογέννης, ναι. Θέλω να μου πεις για την Προστιτσάνη. Τι καλό έχει η Προστιτσάνη? Τι καλό έχει η Προστιτσάνη? Ναι. Η Προστιτσάνη όλα τα καλά τα έχει. Αθήνα είναι. Όπα. Αυτό μου το λες μόνος. Οι άλλοι έχουν παράπονα. Λες δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, ο φίλος μας. Γεια σας. Καλησπέρα. Τι γίνεται? Ονοματάκι. Άγγις. Α. Άγγις. Άγγις. Από. Έτσι ξέρω. Από Προστιτσάνη. Ναι, βέβαια. Να κάνω μια ερώτηση. Πες το. Τι το ωραίο έχει Προστιτσάνη? Όλα. Πες μου δύο. Να, καλό. Ωραίο μέρος, ήσυχα. Είσαι σίγουρα την Προστιτσάνη? Όχι, είμαι ξένος, Πόντιος. Α, Πόντιος. Τώρα, αυτό είναι εξήγητο. Από ποιο μέρος είσαι? Γεωργία. Γεωργία, σωστά, ναι.
Δεν μου λες λίγο τώρα, τι καλό μπορεί να πούμε εδώ πέρα στην Προσουτσάνη, τι έχει έτσι φαγητό, κάτι καλό? Έχει, γιατί όχι, μια χαρά είναι. Ό,τι παίρνουμε όλα μια χαρά είναι. Κίνηση έχει? Έχει, πώς δεν έχει. Και κρύο έχει? Μόνο κρύο, παγωνιά. Λοιπόν, παγωνιά όντως, είπε παγωνιά, λέω. Γεια σας, καλά είστε? Από Προσουτσάνη είστε, από εδώ πέρα είστε? Τι καλό έχει Προσουτσάνη? Πολλά καλά έχει. Για ποιο λόγο να έρθει κάποιος στην Προσουτσάνη? Για ποιο λόγο? Εγώ που είμαι από την Καβάλα, άλλος που είμαι από τη Δράμα. Καλός είναι ο κόσμος, έχει τα πάντα, δημαρχία, πάει από όλα. Για ποιο λόγο? Γιατί να έρθει να δει, να δει. Όλα είναι ωραία. Ένα καλό παραδοσιακό φαγητό μας, που είναι το βάζει δύσκολα. Κύριε, είναι ωραία φαγητά και πώς φτάνει. Ναι, ασχολούμαι με αυτά. Δεν πειράζει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με το φακό δεν έχει καλή σχέση. Πολύ στο φακό. Λοιπόν, για αυτόν τον λόγο, για πω μια καλή μέρα και σε αποτυχαίνουμε στο Ζάκι. Είναι ωραία στιγμή αυτή, πραγματικά στον ήλιο. Κλείνουμε ξανά την κάμερα και συνεχίζουμε σε λίγο. Προσοτσάνη. Μια κομμόπολη με πάρα πολύ κόσμο. Γεια σας, καλησπέρα σας. Καλημέρα. Καλά είστε? Ναι. Δόξα τω Θεώ. Ονοματάκια. Όνομα. Ε? Όνομα. Όχι, όνομα δεν λέμε. Δεν λέτε όνομα. Ας πούμε ο Κώστας και ο Γιάννης. Ναι, άπρεπε. Λοιπόν, θέλω να πείτε στον κόσμο, γιατί κάνουμε μια πόδα εδώ πέρα στην Προσουτσάνη, τι το ωραίο έχει Προσουτσάνη. Τίποτα. Τίποτα. Είναι έρημα. Δεν έχει τίποτα. Τι ωραίο να έχει Προσουτσάνη. Δηλαδή, να μην είστε μια επισκευή στην Προσουτσάνη καλοκαίρι χειμώνα. Για το χειμώνα, για γενικώ μιλάω, γενικώ μιλάω τώρα. Όσο για καλοκαίρι είμαστε. Δόξα, αλφα, δόξα, αλφα, αλφα. Να λέμε δόξα το Θεό. Το αλφα, το αλφα, αλφα ποιο είναι δηλαδή. Αλφα, αλφα είμαστε. Πώ το λένε, είμαστε. Τώρα, να απαντήσω εγώ. Λοιπόν, μέχρι τώρα δόξα το Θεό. Ούτε χιόνια, ούτε βροχέ να μα κάνει καμιά καταστροφή. Βλέπουμε κάτω που. Πανικό, ότι... στην Αθήνα. Άπρεπε, άπρεπε. Από εδώ και πέρα. Καλά είμαστε, δόξα τω Θεώ. Από το ένα, από την Καβάλα, από το ένα τσάνελ. Καβάλα. Χιόνια. Όχι. Μας δουν τα μούτρα. Γιατί τι έχεις? Γι' αυτό λέμε η Μακεδονία, εδώ, η Μακεδονία που είναι η Δυτική Μακεδονία, ας το πούμε η Μακεδονία ολόκληρη. Πλώρη να έχει χιόνια. Έχει χιόνια. Κοζάνη όμω θέλουμε και εμεί το πέσω φαλακρό να έχει χιόνια και να έχει το κόσμο. Τώρα ο Τσίπρα θα κάνει τίποτε. Βρεχιόνι. Αδερφιόνι. Δεν υπάρχει Προσουτσάνη τίποτε. Πάει τελείω. Εννοεί από δουλειά. Προσουτσάνη έχουν αποδολέ από ό,τι θέλει, α πούμε. Τα μαγαζιά, μα δει, άμα γυρίσει τα μαγαζιά όλα, όλα είναι άδεια. Μάλιστα. Δεν υπάρχει χρήμα. Να πέσει χρήμα. Είμαστε λίγο στρωμό. Έπεσε χρήμα. Είμαστε λίγο στρωμό. Τότε. Λίγο στρωμό. Το λέει ο κύριο. Ας το κύριο. Εντάξει, ο κύριο. Έτσι. Πάντως ο Τσίπρας δεν ξέρω να κάνει τίποτα. Θα δούμε. Ποιος? Ο Τσίπρας. Ακόμα στα αρχή. 15 μέρες εκεί περίμενε. Περιμένουμε. Είμαστε αναμονή. Όλοι είμαστε αναμονή. Μπράβο σε αναμονή. Ο Τσίπρας έκανε προγραμματικές δηλώσεις. Χθες, ναι. Άβραβο. Ό,τι θα κάνω. Περίμενε τώρα. Σταμάτα, μην μιλάς. Μιλάμε τώρα. Λοιπόν, έκανε προγραμματικές δηλώσεις ότι θα κάνω εκείνο. Θα κάνω εκείνο. Αλλά δεν μας είπε μόνο δεν μας είπε από πού θα τα βρούμε. Αυτά που είπε, από πού θα τα βρούμε. Μάλιστα. Εδώ σταματάω. Σταματάς. Άλλη γνώμη, πάμε. Έγινε. Ό,τι είπε. Τι να πω περισσότερα. Όχι, απλώς δηλαδή για τον Τσίπρα. Για τον Τσίπρα. Κοίταξε, αυτά που είπε είναι ορθά, καλά. Τα περιμένουν. Οι κινήσεις που έκανε αυτό το τσαγανό που έχει είναι καλό για όχι για τους ξένους. Έπρεπε ένας Έλληνας να φερθεί έτσι στους ξένους. Κοίταξε, εγώ να σου πω. Δεν άκουσα για τους ξένους, δεν άκουσα εγώ. Έπρεπε ο Τσίπρας να φερθεί, ένας Έλληνας πολιτικός, ένας Έλληνας. Λίγο έτσι με τσαγανό να φερθεί προς η Μέρκελ, προς τους ξένους. Ναι, αλλά η δική κοίταξε, αυτό, καλά, κοίταξε ο καθένας. Γιατί έφυγαν στα ξένα. Δεν. Λοιπόν, οι δικοί μας γιατί έφυγαν στα ξένα. Οι δικοί μας. Δηλαδή οι δικοί μας εδώ, οι επιστήμονες. Άλλο αυτό τώρα, εντάξει, εγώ το λέω, εντάξει, δώσουμε του επιστήμονες. Τέλος πάντων. Πάντως, εντάξει εγώ. Πρέπει να δώσουμε, πιστεύω, μια προθεσμία, ένα χρονικό διάστημα. Εντάξει, 15 μέρες έχει, τι κάνει εσύ, όχι. 15 μέρες κυβέρνηση είναι. Η Νέα Δημοκρατία ήταν 5 χρόνια και δεν έκαναν τίποτα τώρα. 40 ήταν οι άλλοι και δεν έκαναν τίποτα.
15 μέρες περάσανε και κατευθείαν λέμε πόλη και παντολής. Για δώσουμε λίγο χρόνο, λίγο χρόνο. Περιμένουμε, περιμένουμε το καλό. Περιμένουμε 15 μέρες και τι θα κάνει, κάτσε για τώρα βγήκε. Περιμένουμε το καλό. Είναι κυβέρνηση του Τσίπρα. Ναι, αλλά με συγχωρείτε τώρα, εγώ θα όταν βγαίνει, μα θα είναι τώρα που κάναν ας πούμε οι υπουργοί. Θα σε κάνω μια ερώτηση. Ναι, ακούω. Ακούω και θα απαντήσω. 5 χρόνια κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Ναι. Ήταν θετικό ή αρνητικό? Όχι, 5 χρόνια. Μιλέτε 5 χρόνια. Πόσο είναι? Από το 2010 που ήταν το Πασόκ. Από το 2010, τα 4 χρόνια αυτά. Λοιπόν, από το 2010 και μετά. Έχουμε θετικότητα για αρνητικότητα. Σε τι? Γενικώς. Πάμε προς το καλό για προς το χειρότερο. Αυτό τώρα, κοίταξε, με τις δηλώσεις που θα... Όχι, ας το Τσίπρα. Περίμενε τώρα. Όχι, με συγχωρείς. Μέχρι πριν Τσίπρα. Πριν Τσίπρα. Οι άνθρωποι μπορεί να κάνουν κάτι, να κάνουν οι άνθρωποι κάτι, αυτοί που ήταν, ας το πούμε, ο Σαμαράς. Ο Σαμαράς. Ναι, ναι. Με τον Βυζιέλο μαζί. Ναι, αλλά δεν μπορούσαν. Δεν μπορούσαν. Για ποιο λόγο? Τώρα, για ποιο λόγο, δεν θα σπαντήσω. Αυτό λέω, επειδή φάνηκε, λέω και λέω τώρα, άσου Τσίπρα, ήρθε ένας πολιτικός ο οποίος έχει τσαγανό. Να το πω δύο διαφορετικά. Έλα, για το πω λίγο πιο διαφορετικά, ξέρει τι φοράει και τι έχει μέσα στο παντελόνι του. Έκανε καλό που πιέζει τους ξένους. Περίμενε, ποιος, δεν το κατάλαβα καλά αυτό το... Ναι. Δεν το κατάλαβα, λέγει. Το ξαναλέω, ναι. ας πούμε ότι δεν είναι ο Τσίπρας, είναι οπουσδήποτε. Έκανε καλό που ένας Έλληνας πολιτικός βρέθηκε με τσαγανό και πιέζει τους ξένους. Ας πω ένα πράγμα εγώ, ότι... Κακός Νέα Δημοκρατία ψήφισες. Κακός κάνει που πιέζει τους, γιατί εμείς είμαστε τόσοι μικροί που δεν μπορούμε να τους κάνουμε τίποτε. Αυτό το ξέρουν. Λοιπόν, εσύ ψήφισες ΣΥΡΙΖΑ μάλλον, εσύ Νέα Δημοκρατία. Κοίταξε, εγώ... Εγώ ψηφίζω αυτός που θα είναι για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα να είναι καλός. Αυτό ψηφίζω. Πάντε. Δηλαδή ο Τσίπρας δεν είναι καλός για την Ελλάδα. Και ήταν ο Σαμαράς. Ή ο Βενιζέλος. Με συγχωρείς. Ή ο Γιώργος. Με συγχωρείς τώρα. Ότι πήγαμε στο πολιτικό, ξέρετε, και γράμμα αυτή τη στιγμή. Περίμενε τώρα. Να σε απαντήσω μια κουβέντα. Να κλείσουμε. Για μένα, όποιος θα κάνει καλό, θα τον ψηφίσω με 100 χέρια. Αυτό λέω και εγώ αυτή τη στιγμή. Ο Τσίπρας αυτή τη στιγμή πιέζει τη Μέρκελ, πιέζει τους Γερμανούς, πιέζει τους άλλους για το καλό της Ελλάδος. Και αυτή τη στιγμή μου λες για ποιο λόγο. Θα βρεθούμε για άλλη φορά εδώ κοντά. Δεν ξέρω. Όχι, αν βρεθούμε άλλη φορά θα σε απαντήσω σε αυτό το πράγμα που λες. Κατάλαβα πολλά. Όχι, λοιπόν, κοίταξε, όχι να χτυπάμε. Εσένα να χτυπάω εγώ. Κατάλαβες. Ψήφισε Νέα Δημοκρατία. Και είναι, κοίταξε τώρα, κοίταξε. Περίμενε, να μιλήσουμε, ας πούμε, ελληνικά. Τελειώσουμε γι' αυτό, θα πούμε ελληνικά. Πάρε, άπραβο. Λοιπόν, είμαι Έλληνας, είμαι δεξιός και θα ψηφίσω πάντα δεξιά. Ωραία. Τελείωσε. Τελείωσε. Μπράβο. Και καμένος δεξιά είναι. Ε? Και καμένος δεξιά είναι. Τώρα να μην πω κάποια κουβέντα. Εσύ. Χάρηκα. Γερό κατός. Λοιπόν. Καλή δουλειά να κάνει. Ευχαριστούμε. Λοιπόν. Από εδώ και πέρα καλή δουλειά. Υγεία πάνω απ' όλα. Υγεία. Δεν μου λες, δεν κάνω. Τι, όχι. Όχι, Κουλουτούπα καλής δεν κάνει. Λοιπόν. Παιδιά, είχαμε και τα πολιτικά μας μέσα. Εντάξει, το βρήκαμε μια πολιτική ζήτηση εδώ πέρα. Το αφήσω εγώ τώρα εδώ πέρα. Λοιπόν, πάντως, είδατε, κατευθείαν φάνηκε τι κόμμα ψηφίζει. Κατευθείαν φάνηκε, λοιπόν. Πάμε να συνεχίσουμε, παιδιά, πάμε. Γεια σου, μεγάλε. Καλά, είσαι, μεγάλε. Ονοματάκι, μεγάλε. Ραφαήλ. Ωπα, ρε, μεγάλε, ωραίο όνομα, είσαι, Ραφαήλ. Ωραίο. Γιατί συνέχεια χαμογελαστό, έτσι γεννήθηκες? Όχι, δεν ξέρω. Πού πας σχολείο? Στο γυμνάσιο της Προστατσάνης. Στο γυμνάσιο της Προστατσάνης. Τι τάξη πας εσύ, ρε? Πρώτη γυμνασίου. Εσύ.
Ο υπόλοιπος. Ο υπόλοιπος πού είναι, ρε. Λοιπόν, βρισκόμαστε στην Προστοσάνη, παιδιά. Έχει κρύο. Βλέπετε εγώ τι κάνω πέρα. Λοιπόν, έχει κρύο. Αλλά όμως η Προστοσάνη, ιδίως τώρα αυτή τη στιγμή, από ό,τι βλέπω, αρχίζει κίνηση γιατί σχολάνε τα παιδιά. Η Mamba LD, μιλήσαμε με κόσμο, μιλήσαμε δηλαδή με εσάς εδώ από την Προστοσάνη, από τη Δράμα. Το Mamba LD πηγαίνει παντού. Αλλά όμως. Αλλά όμως. Βλέπω κάποιους να τρώνε. Απέναντί μου. Λοιπόν, έλα μαζί μου. Μια όμορφη καλησπέρα. Ονοματάκι. Θάνος. Από. Μικρόπολη. Το Θάνος από που βγαίνει. Α, από Θανάσης. Πες Θανάση, φιλαράκι. Και εσύ το όνομά σου. Έλενα. Από. Ελέν. Όχι, από πού είσαι. Από Γραμμένη. Πού. Γραμμένη. Συγγνώμη, από. Γραμμένη. Γραμμένη, τι είναι αυτό, παιδιά. Χωριό είναι. Πού είναι αυτό. Το ακούω πρώτη φορά, κάτι κοντά, ξέρω την καλή βρύση. Πού είναι, πού κοντά είναι αυτό. Στη Μικρόπολη. Ααααα, ερώτηση, οι τάξεις. Τι τάξεις. Τι τάξεις πας. Δευτέρα γυμνασίου. Και. Και εγώ Δευτέρα. Να κάνω μια ερώτηση. Σας αρέσει πολύ η Προστοτσάνη, για από εκεί που είστε. Η Προστοτσάνη. Προστοτσάνη. Έχει διασκέδαση για τους νέους εδώ πέρα. Τι γελάς. Μαμά, κοίταξε με. Ό,τι είναι ο μαμά σου. Αντιστούμε μια καλησπέρα. Στο σχολείο το πάτε καλά. Εγώ αρκετά καλά. Αρκετά καλά. Αντί τι μάθεις του πόσο. 18-19. Πάρε αστέρι. Φυτό, ε. Γάτα, εσύ. Και εγώ το ίδιο. Και εσύ φυτό είσαι. Ωραία, παιδιά. Λατρεύω τα φυτά. Ναι, ξέρετε γιατί. Εγώ μου το 11. Ναι, μην κελάζετε. Εγώ πήγα στο γυμνάσιο. Ακούστε, παιδιά, σοβαρά. Εγώ δεν τρέπομαι. Εγώ τα λέω όλα. Πήγα πρώτη. Μετρήστε τώρα. Δευτέρα, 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 Δευτέρα και Τρίτη. Δεν μου καλομαθεί, το λέω παιδιά, δυστυχώς τα γράμματα ποτέ μου τα αγάπησα. Πληροφορική έχουμε υπολογιστές. Πότε είναι η καθηγητριά σας. Έχουμε πολλούς. Την υπεύθυνη που είναι για σας. Την υπεύθυνη κύριο έχουμε και στις γυμναστικές είναι. Κύριος, πώς το λένε το όνομά του, το επώνυμο του. Όνομα, πώς το λένε. Καλά, δεν ξέρω από το καθηγητή σου. Επίθετα τα λέμε. Δημήτρη, Δημήτρη. Λοιπόν, εδώ σε μένα. Κύριε Δημήτρη του γυμνασίου, εδώ πέρα στην Προστοσάνη. Η Έλενα, όποτε μιλάει, κάνει. Δεν μπορεί. Γι' αυτό λοιπόν μην την πολυπιέζετε στη γυμναστική, κουράζετε. Ή έχει τόσο κρύο ή κρυώνει, δεν θα γυρίσει την κάμερα. Έχει παγωνιά. Ονοματάκια. Ελευθερία. Ελευθερία, σαν σκημό είσαι. Εσύ. Χριστίνα, ε! Είστε από. Εγώ Σιταγρού. Πώ? Σιταγρού. Άπλα, βέβαια, είναι αυτό. Τόσο ωραία μάτια δεν έχει. Πώ το όνομα τάξη. Ελευθερία. Ελευθερία, ωραίο όνομα, ωραία μάτια. Εντάξει, εγώ κρύωνα, αλλά όχι τόσο. Σιταγρή, πού να είστε κοντά. Είναι από εδώ πέρα, μετά τον Μικρόκαμπο. Κοντά στην καλή βρύση. Όχι, καμία σχέση. Μια σχέση. Τι κάνεις. Εντάξει, καμία σχέση. Εγώ έχω μάθει την καλή βρύση. Γι' αυτό το λέω, το κατάλαβε. Είμαστε καλά στην Προστοσάνη, περνάμε καλά. Καλά είναι. Δεν μου λες λίγο να φύγουμε βράδυ για διασκέδαση. Το βράδυ. Πού να πάμε. Εσείς πού πηγαίνετε. Το βράδυ, εντάξει, ακόμα δεν πηγαίνετε. Γυμνάσιο δεν πηγαίνετε. Τρίτη ηλικίου. Κόβεις πλάκα. Σοβαρά, μιλάς. Πλάκα με κάνεις. Όχι. Μικροδείχνεις. Να το προσέξεις. Λοιπόν, εσύ εντάξει, πας. Και εγώ τρίτη ηλικίου. Δηλαδή, ετοιμάζεσαι τώρα εσείς να πάτε να φοιτήσετε εκτός, εντάξει. Πού θα δώσε. Εγώ θέλω Θεσσαλονίκη μαθηματικό. Ω, πάρε φυτό. 19 βγάζεις δηλαδή. Όχι. Βγάζεις. 18 και ένα. 18 και ένα φοιτητή, κοίταξε. 18 και ένα. 18 και 19. Όχι. Πραγματικό πρέπει να είσαι μια λόρα εσύ. Μ' αρέσει. Πώς τον Ιωαννίνο είναι πιο εύκολο. Ο κύριος Γρηγοριάδης. Κύριε Γρηγοριάδη, του Λυκείου της Προστοσάνης, η Ελευθερία, με τα ωραία μάτια, θέλω να πάει μαθηματικών Θεσσαλονίκη. Βγάζει 18 και 1, όχι 19. Πιστεύω θα πάει. Λοιπόν, μάλιστα. Το Imam Baldi πάει από παντού μέχρι παντού. Ήρθαμε λοιπόν και στην Προστοσάνη, εντάξει. Θα πάμε και προς τις Σέρες, γιατί μας έγινε ένα κομμάτι στις Σέρες που δεν πήγαμε από εκεί πέρα. Που σημαίνει γεια σας κορίτσια. Όχι, να το μαζί μαζί εδώ. Όνομα. Ωραίο όνομα. Βάσο. Πώς. Βάσο. Ξαναπέστω. Βάσο.
Κατερίνα. Από? Από εδώ. Πώς σας είστε? Λοιπόν, είστε οι μοναδικές που έχουμε συναντήσει από προς Σουσάνη, έχουμε συναντήσει πολλούς από άλλες περιοχές. Πήγατε σχολείο τέτοια ώρα. Πήγατε σχολείο. Εγώ όχι, έχω τελειώσει. Τι τελείωσες? Εγώ ΕΠΑΛ. ΕΠΑΛ. Γεια σας, καλά είστε? Γεια σας, καλά. Καλώς ήρθατε, να περνάτε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά. Λοιπόν. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Λοιπόν, θέλω μια ερώτηση να κάνω. Να έρθουν να επισκεφτούν κάποιους στην Προσοτσάνη χειμώνα ή καλοκαίρι για διασκέδαση ή όχι? Ναι. Τι καλό έχει η Προσοτσάνη? Το τρέι και το μουντ. Τα μαγαζιά, παιδιά, κάνουμε και διαφήμιση, δεν πειράζει. Τι καλό έχει να έρθει κάποιος στην Προσοτσάνη για να βγει να. Στην Προσοτσάνη. Ναι. Στην Προσοτσάνη. Άρα στην Προσοτσάνη με μια άλλη πόλη. Κοιτάξτε, το χωριό είναι χωριό, το αγαπά. Δεν είναι χωριό, δεν είναι χωριό. Το Κομόπολη. Κομόπολη. Ναι. Έχω το χωριό προς το Τσάνι. Μην την ακούτε την. Είπαμε Κομόπολη. Βάσο, βάσο. Τη Βάσο τώρα, δεν είναι. Χάσα τώρα, λέμε τώρα. Κομόπολη. Πανικό γίνεται εδώ πέρα. Εγώ. Α, το Σταύρο, το Σταύρο. Γεια σου, Σταύρο. Το Σταύρο, το Σταύρο. Έλα, έλα, έλα. Για λέει το Σταύρο, το Σταύρο, το με ανησυχεί. Σταύρο, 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 κάτι παρατηρώ εδώ πέρα. Σταύρο, κάτι παρατηρώ εδώ πέρα. Να έρθει μπροστά κάποιο. Να έρθει. Δεν μου λες εγώ, άμα έρθω Σαββάτο βράδυ που υποτίθεται πως είναι η μέρα η οποία έχει καλή διασκέδαση. Εδώ πέρα στην πλατεία σας έχει μαγαζιά. Έχει. Το τρέ και το μουτ. Έχει κινήσει πάρα πολύ. Έχει, ναι. Τώρα ερώτηση. Σε ποιο από τα δύο δουλεύεις? Σε ποιο από τα δύο? Δουλεύεις. Σε κανένα. Ο Χάρος είναι αυτή. Δεν δουλεύεις σε κάποιο μαγαζί? Όχι. Πολύ δεν θυμίζω γι' αυτό. Εσύ δουλεύεις κάποιο μαγαζί? Ναι. Σε ποιο? Σε Αγγελική στο Χάρτη Κομμωτήριο. Δεν δουλεύεις στο Μουντ? Όχι. Στο μπαμ. Εγώ μία είπα. Μ' αρέσεις. Κομμώτη σε Αγγελική Θεοχάρη. Να δει το κανάλι, σε θέλουμε. Σένα δεν πουλάει κάτι τέτοιο. Τα μαλλιά σου. Δεν μου λες φυσικό το μαλλιά σου. Ναι. Κόκκινο. Κάτι το γυαλί μου. Όχι το χρώμα, όχι το χρώμα, το χρώμα όχι. Ναι, τα πιο ωραία είναι αυτά. Καλά, δε, Διογέννης τώρα. Λοιπόν, πω πω παιδιά, μυρίζει πραγματικά, μυρίζει πολύ ωραία εδώ πέρα. Λοιπόν, πρέπει να τελειώσουμε για να κλείσουμε. Προσοτσάνη. Μια από τις σημαντικότερες κομοπόλεις στην περιοχή της Δράμας. Λοιπόν, και όπως είναι λογικό αγαπητοί μου φίλοι, το Ιμάν Μπαλτί πηγαίνει παντού. Ιμάν Μπαλτί, ολόκληρο επεισόδιο Προσοτσάνη, ελάχιστη Προσοτσάνη, πολύ ωραίο μέρος, έχει πολύ ωραίο κόσμο. Έχει. Ωραίο κόσμο. Καλό πάντως έχει. Μια χαρά κόσμο, δεν μια χαρά. Αλλά έχει και. Ρε, εσύ ποιο είναι και αυτά τα δάκια. Πω, πω, μέσα στο στομάχι μου έχει. Πω, πραγματικά και αυτά τα δάκια. Λοιπόν, από μένα, bye bye.